Γεια χαρά φίλοι του Άρτου Μπεράλες. Εδώ είμαστε οι δύο από τους 4 του συγκροτήματος Μέντα. Εγώ είμαι ο Νίκος Παπαδημητρίου. Εγώ είμαι ο Δημήτρης Λαϊνάς. Εγώ γράφω στίχους, παίζω ηλεκτρικό μπάσο και τραγουδάω εδώ και πολύ καιρό. Εγώ παίζω samples και προσπαθώ να κάνω φωνητικά. Επίσης ο Κώστας ο Βλάχας είναι στην μπάντα, παίζει κιθάρα και ο Πάνος Γαλάνης στα τύμπανα. Η Μέντα είναι ένα συγκρότημα που ξεκίνησε, αν σκεφτεί κανείς ότι με τον Πάνο και τον Κώστα εγώ είμαι μαζί από το 1996 σαν παρέα. Τότε λεγόμασταν ομάδα περιφρούρησης, μετά το 1999 αποφασίσαμε να το αλλάξουμε σε Μέντα γιατί θεωρήσαμε ότι μας ταιριάζει λίγο καλύτερα. Το 2001 ήρθε αυτός ο κύριος από εδώ, ο οποίος ανανέωσε λίγο τον ήχο μας, έδωσε καινούργιες ιδέες στο συγκρότημα. Η μουσική των Μέντα έχει επηρεαστεί από διάφορα είδη μουσικής μέσα στις δεκαετίες που πέρασαν, αρχίζοντας από τη δεκαετία του 60 κυρίως, με τους αγαπημένους μας Beach Boys και Beatles. Και τη δεκαετία του 70, heavy rock πράγματα με τα οποία μεγάλωσα εγώ. Black Sabbath, Led Zeppelin, εγώ ήμουνα ένας κακός heavy metal, ας πούμε, από τα 15 μου. Τα σίγουρα μας έχουν επηρεάσει και καινούργια group, όπως Flaming Lips, όπως ο Rufus Wainwright, όπως Sonic Youth, όπως ακόμα και οι Blair, ακόμα οι Happy Mondays, οι Deus, πολλά πράγματα, δηλαδή πολύ γνωστά. Η δισκογραφία, η παγκόσμια έχει συρρυκνωθεί, μπορούν πια τα σχήματα, τα συγκροτήματα δηλαδή να αποφασίζουν για το τι θα κυκλοφορούν, πότε θα το κυκλοφορούν και πώς θα είναι αυτό που κυκλοφορούν. Το οποίο είναι το πιο ωραίο πράγμα που μπορεί να συμβαίνει σε ό,τι αφορά τις τέχνες. Και εμείς το επικροτούμε αυτό. Ο πρώτος δίσκος των Μέντα κυκλοφόρησε το 2000 και ονομάζεται «Στον πλανήτη του Εδμούνδου». Το 2003 βγήκε το δεύτερο άλμπουμ του συγκροτήματος με τίτλο «Σε καινούργια μπάντα». Και τώρα το 2007 κυκλοφόρησε την Άνοιξη το Instrumenta, που είναι βέβαια το τρίτο μας LP. Και στους 3 δίσκους στην παραγωγή έχει κάνει ο Κωτικέη και επίσης στο Instrumenta συμμετέχει και ο Χρήστος Λαϊνάς. Πάντως σίγουρα αν θέλουμε να μιλάμε για εγχώρια ελληνική σκηνή, πρέπει να πούμε ότι σε αυτό έχει βοηθήσει πάρα πολύ το MySpace, μέσα από το οποίο μπορείς να ακούσεις πολλά καινούργια πράγματα, να γνωρίσεις πολλά καινούργια συγκροτήματα. Στο οποίο, μιας και το αναφέρουμε, μπορείτε βεβαίως και να μας βρείτε γιατί έχουμε σελίδα. Βέβαια είναι myspace.com κάθετος Μέντα.gr. Ήρθε η ώρα όμως τώρα για το διαγωνισμό. Έτσι λοιπόν, οι 5 πρώτοι που θα απαντήσουν στο ερώτημα πόσοι είναι η Μέντα. Α. 3. Β. 4. Γ. 3 και ο Χατζηπετρής. Ας σοβαρευτούμε βέβαια, δεν υπάρχει κάποιος διαγωνισμός. Απλά θέλουμε εσάς να στείλετε ένα μήνυμα στη διεύθυνση info@mysterious-art.com και οι 5 πρώτοι από εσάς που θα το κάνουν αυτό θα κερδίσουν ένα αντίτυπο του Instrumenta. Ειδικά τα live είναι κάτι που οι Μέντα απολαμβάνουν πάρα πολύ. Και σίγουρα και ο κόσμος. Έτσι φαίνεται. Γι' αυτό σας προσκαλούμε στο επόμενό μας. Τώρα πότε θα είναι αυτό, σίγουρα θα το μάθετε μέσα από το Άρτου Μπεράλες.